Βρισκόμαστε, ή μάλλον είμαστε στην καρδιά της Ρόδου, για να το διορθώσω, και σήμερα. Και η αλήθεια είναι ότι πρόκειται για αυτές τις ημέρες που χαίρομαι πολύ και για τις εικόνες, βέβαια, που σας δείχνει τώρα ο Νίκος ο Μανδυλάς από ψηλά με τον drone της εκπομπής, και για τους δύο ανθρώπους που με περιμένουν απέναντι σε λίγο για να τους γνωρίσετε. Μέχρι τότε, ελάτε λίγο να χαζέψουμε κάτι από Μανδράκη. Σας το δείξαμε και χθες. Είναι όντως αυτό το παλιό λιμάνι με τις πολύ ωραίες ιστορίες. Από την άλλη, είναι αυτά τα ωραία επιβλητικά κτίρια και πολύ περισσότερο, βέβαια, τα μεσαιωνικά τείχη, γιατί είμαστε δίπλα στην πύλη της Ελευθερίας, όπως ονομάζεται και μετά την ενσωμάτωση και της Δωδεκανήσου στην Ελλάδα. Είναι από τα σημεία που μπορεί κάποιος λίγο πολύ να περάσει προκειμένου να περπατήσει στη μεσαιωνική πόλη. Και όντως μια βόλτα, το ξέρεις εσύ καλύτερα, Γιάννη, αρκεί για να καταλάβεις για ποιο λόγο λέμε ότι είναι από τις πιο καλά διατηρημένες και τα πιο ωραία σημεία εδώ στο νησί. Και από πίσω μου βλέπετε βέβαια και το συντριβάνι αυτό. Εγώ όμως είμαι σε ένα από τα πιο πολυσύχναστα σημεία που δεν είναι άλλο από την πλατεία Ελευθερίας. Πίσω μου ακριβώς είναι και ο ναός Ευαγγελισμού της Θεοτόκου, πιστό αντίγραφο του μοναστηριακού ναού του Αγίου Ιωάννη, που ήταν τότε στο κάστρο του Μεγάλου Μαγίστρου, όπως μου είπαν. Μέσα λοιπόν στην μεσαιωνική πόλη, καταστράφηκε από την πυρίτιδα και πλέον λοιπόν στεκόμαστε εδώ σε ένα σημείο που έχουν γίνει και αρκετά σημαντικά γεγονότα για το νησί, όπως είναι και η τελετή τότε της Ένωσης Δωδεκανήσου στην Ελλάδα. Και από εκεί και πέρα ένα σημείο που επισκέπτονται, όπως καταλαβαίνεις, και πάρα πολλοί τουρίστες, γιατί είδα να φεύγει ένα κρουαζιερόπλοιο, είχε κάνει στάση. Είδα και πολλά αεροπλάνα να έρχονται. Άρα λοιπόν αυτό που λέγαμε και χθες, ότι σιγά σιγά μπαίνουμε πέρα από το καλοκαιρινό καιρό και σε μια τέτοια καλοκαιρινή διάθεση. Είναι και στη Ρόδο. Πρώτα έρχεται το καλοκαίρι στη Ρόδο και μετά σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Και είδα από ό,τι βλέπω καλοκαίριας. Πάμε και στην Έτη. Καλό μεσημέρι, Έτη. Καλό μεσημέρι, Γιάννη. Εγώ βρίσκομαι στη Χάλκη. Πίσω μου οι εικόνες είναι μαγικές. Βρίσκομαι στο μοναδικό οικισμό και λιμάνι της Χάλκης, στον Ιμποριό. Εδώ βλέπετε τα σπίτια έχουν αυτά τα υπέροχα χρώματα, όχρες, κίτρινα, ροζ. Ακολουθούν μια συγκεκριμένη αρχιτεκτονική νεοκλασική και μοιάζουν να έχουν ξεπηδήσει από μια παιδική ζωγραφιά. Το χαρακτηριστικό της Χάλκης λοιπόν είναι ότι ενώ έχει περίπου 400 μόνιμους κατοίκους, το χειμώνα πέφτουν στους 250. Τα περισσότερα από αυτά τα σπίτια που βλέπετε το χειμώνα παραμένουν κλειστά. Το καλοκαίρι όμως λειτουργούν σαν τουριστικά καταλύματα, οπότε έρχονται εδώ οι μόνιμοι κάτοικοι, οι οποίοι το χειμώνα οι περισσότεροι ζουν ή στη Ρόδο ή ακόμα και στην Αθήνα. Η ζωή εδώ μοιάζει να κυλάει αργά. Σε πείσμα όλης της τεχνολογικής εξέλιξης και του τουρισμού, το νησί αυτό διατηρεί αναλύωτη την ομορφιά του. Αξίζει πραγματικά κάποιος να έρθει στη Χάλκη. Εμείς το πρωί που ήρθαμε από τη Σκάλα Καμήρου, από τη Ρόδο, μαζί με 3 πούλμαν μεγάλους τουρίστες. Ήρθαν εδώ οι τουρίστες, τους πιάσαμε την κουβέντα. Ήταν πανευτυχείς που βρέθηκαν σε αυτό το όμορφο διαμάτι της Δωδεκανήσου. Ξεχύθηκαν στις καφετέρειες για να φύγουν πάλι το απόγευμα και να επιστρέψουν πάλι στη Ρόδο. Τι ωραίο νησί. Τι ωραίο νησί, αγαπημένο νησί. Ευχαριστούμε, Νέτη, θα το πούμε και πάλι σε λίγο. Πάμε στην Ελένη. Ελένη, είσαι εν πλώ. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Γιάννη, κυρίες και κύριοι. Ναι, λοιπόν, καλό μεσημέρι βασικά από την πανέμορφη Σύμη, από την Αρχόντισσα το Δωδεκανήσο, και με βρίσκεται εν πλώ. Δεν ξέρω για πόσο ακόμα, γιατί η αλήθεια είναι ότι έχω αρχίσει να ζαλίζομαι. Λοιπόν, στο βάθος πίσω μου μπορείτε να διακρίνετε, αυτή τη στιγμή που βρισκόμαστε στο γυαλό, στο λιμάνι της Σύμης, και στο βάθος πίσω μου μπορείτε να διακρίνετε τα εντυπωσιακά πολύχρωμα αρχοντικά της Σύμης, νεοκλασικής αρχιτεκτονικής, που είναι και το σήμα κατά τεθέν του νησιού. Είναι όλα αμφιθεατρικά χτισμένα. Να σου πω, Γιάννη, ότι η Σύμη είναι το 8ο μεγαλύτερο νησί που υπάρχει στα Δωδεκάνησα. Απέχουμε αυτή τη στιγμή 12 ναυτικά μίλια από τη Ρόδο, 1,5 περίπου ώρα, και 3 ναυτικά μίλια περίπου από την εγκύτερη ακτή της Τουρκίας. Είμαστε δηλαδή πολύ κοντά στην Τουρκία αυτή τη στιγμή. Να σου πω λοιπόν ότι πραγματικά η εικόνα που σας δείχνει ο Βασίλης ο Βαφίδης είναι μαγευτική. Είναι ένας πίνακας ζωγραφικής, ο οποίος πραγματικά απλώνεται μπροστά στα μάτια σας. Από την πρώτη στιγμή που ήρθαμε εδώ μας έχει μαγεύσει αυτή η άβρα η νησιώτικη. Ο οικισμός είναι σχετικά μεγάλος. Εδώ κάτω είναι το γυαλί που είναι και το λιμάνι. Εδώ μαζεύονται οι τουρίστες. Μας έχουν ενημερώσει ότι έχουν έρθει ήδη 10 με 15 ημερόπλια. Οι τουρίστες μπορεί να τους διακρίνετε αυτή τη στιγμή. Κάνουν βόλτα, έρχονται από τη Ρόδο. Έχει κόσμο, αρκετό κόσμο βλέπω, Έχει αρκετό κόσμο. Αυτή είναι η αλήθεια. Και ο κόσμος έρχεται λοιπόν εδώ στα μαγαζιά, έχει εστιατόρια, καφετέρειες. Ενώ από την πάνω πλευρά του οικισμού, θα σας δείξει σε λίγο τώρα ο Βασίλης ο Βαφίδης, μπορείτε να δείτε ότι είναι η Άνω Σύμη, αλλιώς το χωριό. Και για να ανέβει κάποιος από το λιμάνι της Σύμης μέχρι την Άνω Σύμη, χρειάζεται να ανέβει 500 σκαλιά, Γιάννη. Ή αλλιώς η καλή στράτα, όπως λέγεται. Μην μου ζητήσεις τις επόμενες μέρες να σου δείξω την Άνω Σύμη. Καλή στράτα με 500 σκαλιά, δεν τη λες
και τόσο καλή. Δηλαδή, χάθηκε ένα τελεφερίκ. Ακριβώς. Εκεί λοιπόν μένουν και οι ντόπιοι και φυσικά δεν είμαι μόνη μου σε αυτή τη βόλτα, την ενπλό βόλτα. Δίπλα μου έχω τον κύριο Παντελή. Γιατί, Γιάννη, να σου πω, σε αντίθεση με τη Χάλκη που μας είπε η Νέτη φίλια πριν, εδώ μένουν 3.500 κάτοικοι. Και εγώ έχω συναντήσει τον κύριο Παντελή, ο οποίος έμενε στη Δανία εδώ και πάρα πολλά χρόνια και πλέον έχει γυρίσει και μένει μόνιμα στη Σύμη. Και κύριε Παντελή, θέλω να μου πείτε τι είναι η Σύμη για εσάς. Η ζωή μου. Η ζωή σας, Είναι σημαντικό αυτό. Πόσα χρόνια πλέον ζείτε στη Σύμη? Τώρα 15. Και τι κάνετε, είσαστε Καποδέτης. Και κάνω βόρτα την Μαγδαλένα. Εντάξει, ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω δείξαμε μια εικόνα, Γιάννη, της Σύμης. Πάρα πολύ όμορφη εικόνα της Σύμης. Και όλα αυτά τα νησιά γενικά με το φόβο των πειρατών που είχαν πόλεις και ψηλά τα παλιότερα χρόνια είναι πολύ εντυπωσιακές και πολύ κουραστικές για κάποιον που θέλει να την περπατήσει ολόκληρη. Πάμε και στο Γιώργο Στεφάνου που είναι εκεί ψηλά στα ουράνια. Καλό μεσημέρι, Γιώργο. Γιάννη, καλό μεσημέρι. Είμαστε στον αέρα κυριολεκτικά και μεταφορικά εδώ με την αερολέσχη της Ρόδου, η οποία σε πολύ λίγες μέρες ξεκινά ένα πρόγραμμα, μια δραστηριότητα δασμευτήρησης σε όλο το Ανατολικό Αιγαίο. Πίσω βλέπετε την πρόεδρο της αερολέσχης, την κυρία Ρίτα Γαλατά, και πίσω από τον Διονύση τον Χάτσα. Ελπίζω να με ακούτε καλά τώρα. Σ' ακούμε. Κάνει αρκετό θόρυβο, αλλά είναι εντυπωσιακό. Κυρία Γαλατά, να μας πει, κυρία Γαλατά, δύο κουβέντες για το πρόγραμμα της επιτήρησης. Λίγο πιο δυνατά, αν μπορεί, κυρία Γαλατά, γιατί δεν ακούμε. Λίγο πιο δυνατά. Ναι, θα μιλάω όσο πιο δυνατά μπορώ. Μ' ακούτε τώρα? Κάπως καλύτερα. Ωραία. Λοιπόν, η λέσχη μας, η αερολέσχη Ρόδου, είναι μια ιστορική λέσχη, ενεργή από το 1974. Δυστυχώς δεν βοηθάει το υψόμετρο για να σας ακούσουμε καθαρά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα πρέπει να προχωρήσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα μας πει και άλλες πληροφορίες αμένω ο Γιώργος κάτω. Και τώρα εμείς πάμε να πάρουμε μια ωραία γεύση από το τι θα δούμε σήμερα. Ο επισκέπτης με το που φτάνει στο λιμάνι εντυπωσιάζεται από την ποικιλία χρωμάτων. Είναι ένας πίνακας ζωγραφικής. Η Σύμη για μένα είναι ένας ιερός τόπος. Ένας μοναδικός ιερός τόπος. Η μοίρα με έφερε εδώ, οπότε φέτος θα μπορούσα να είμαι και πιο κοντά. Η αλήθεια είναι στο σπίτι μου. Και μόνο που ακούσα από τα παιδιά το Μάιο μήνα, εκεί που τελειώνει η σεζόν, να σου λένε «Κυρία, θα είστε εδώ του χρόνου». Αυτό χαράζεται στο μυαλό και στην καρδιά και έτσι αποφάσισα να το ξανακάνω. Σπριντάρει τώρα ο Χειμωνέτος. Για να δούμε. Μπήκα πρώτη φορά εδώ το 1989. Ήταν ένα και μοναδικό αυτό το ποδηλατοδρόμιο είχαμε για χρόνια. Δεν υπήρχε άλλο στην Ελλάδα. Ήρθαν γρήγορα οι διακρίσεις. Εδώ φέραμε την πρώτη βαλκανική διάκριση, ήταν και ο πρώτος μου αγώνας γενικά. Και θα μπούμε σε αυτό το μας θέμα, αλλάζοντας εντελώς το κλίμα της χαράς. Πάμε στη Χρύσα Αντιμπάτου για να μιλήσουμε για ένα ιατρικό λάθος που κόστισε μια ζωή. Και είναι από αυτές τις περιπτώσεις, Γιάννη, που πραγματικά σκέφτεσαι ότι αν ο άνθρωπος αυτός είχε πάρει τη βοήθεια που έπρεπε, ενδεχομένως να είχε πολλές περισσότερες πιθανότητες να ζήσει. Και αυτό θα σκέφτεται και η γυναίκα του, γιατί όντως όλα όσα συνέβησαν θα τα ακούσουμε μέσα από τα δικά της τα λόγια. Όταν είδε λοιπόν τον άντρα της με έναν πόνο στο θώρακα τότε να βγαίνει από το νοσοκομείο, μια φαρμακευτική αγωγή του έδωσαν όλοι και όλοι. Και στη συνέχεια, 15 λεπτά μετά την εξέταση, να καταραίει μέσα στο φαρμακείο. Μια υπόθεση που πλέον έχει πάρει και το δρόμο τον δικαστικό. Ο έντονος πόνος στο θώρακα οδήγησε τον Μάιο του 2021 ένα 47χρονο στο Γενικό Νοσοκομείο Ρόδου. Εκεί, αφού υποβλήθηκε σε εξετάσεις, ο παθολόγος έκρινε πως μπορεί να επιστρέψει σπίτι του. Βγαίνοντας από την αίθουσα εξέτασης, ενημέρωσε τη σύζυγό του. Μου λέει ο γιατρός, μου συνέστησε να πάρω κάποια φαρμακευτική αγωγή. Βρήκε, λέει, ένα κρύωμα στο θώρακα, να μην αγχώνομαι
Και οπωσδήποτε μου λέει στο αύριο, αν είναι δυνατόν, να επισκεφτώ έναν καρδιολόγο. Στη συνέχεια το ζευγάρι επισκέφθηκε ένα φαρμακείο με τη γυναίκα να περιμένει στο αυτοκίνητο. Βγαίνει έξω ένας κύριος ο οποίος ήταν μέσα στο φαρμακείο κι αυτός και μου λέει ο άνθρωπος που είναι μαζί σας, μπήκε για τα φάρμακα, έχει καταρρεύσει. Μπαίνω μέσα, τον βλέπω κάτω, ο φαρμακοποιός ήταν από πάνω του έκανε κάρπα. Εγώ σοκ μεγάλο, γιατί το να παίρνω τον άντρα μου όρθιο από το νοσοκομείο και 1/4 μετά να τον βλέπω έτσι. Μετά από τις αποτυχημένες προσπάθειες του φαρμακοποιού και των διασωστών του ΕΚΑΒ, μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο. Εκεί η τραγωδία για την κυρία Ευγενία και το 9 μηνών βρέφος τους μόλις ξεκινούσε. Βγαίνει ο γιατρός και μου λέει «Λυπάμαι, κάναμε ό,τι μπορούσαμε». Ο τρόπος όπου ένας γιατρός που δεν ήταν ειδικευμένος καρδιολόγος έκανε το καρδιογράφημα και οι ενδείξεις τις οποίες είδε δεν τον θορύβησαν, έτσι ώστε να ζητήσει να κατέβει καρδιολόγος που υπήρχε σε υπηρεσία στο Γενικό Νοσοκομείο Ρόδου, ο οποίος θα μπορούσε να διαγνώσει ότι αυτά τα ευρήματα συνάδουν με έναν εξελίξει έμφραγμα. Θεωρώ ότι για να μην χαλάσουν την ηρεμία της βάρδιας, γιατί ήταν μια ήσυχη βραδιά, ο γιατρός το πέρασε επιπόλαια, να το πω, γιατί ο άνθρωπος δήλωσε ότι έχει ζάχαρο, ήταν υπέρβαρος. Τον ρώτησα γιατί δεν φωνάξατε καρδιολόγο. Δεν πήρα απάντηση. Στέρισαν τον πατέρα του παιδιού μου για μια επιπολαιότητα. Έγινα και πατέρας και μάνα σε μια βραδιά. Ο δικαστικός αγώνας που ξεκίνησε η σύζυγος είχε ως αποτέλεσμα τη χρηματική αποζημίωση 170.000 ευρώ στην ίδια και το ανήλικο παιδί της για ψυχική οδύνη, καθώς ακόμα 8.912 ευρώ για στέρηση διατροφής. Το πρωτόδικο δικαστήριο λοιπόν, μετά την πραγματογνωμοσύνη, αποφάσισε ότι η χήρα και το ορφανό τα οποία προσέφυγαν πρέπει να τύχουν μιας αποζημίωσης από το ελληνικό κράτος. Το Γενικό Νοσοκομείο Ρόδου, μετά την κοινοποίηση της απόφασης, ενημερωθήκαμε ότι θα ασκήσει έφεση. Για μένα δεν ήταν αυτός ο σκοπός το χρηματικό κίνητρο. Ήταν να δικαιώσω τον άντρα μου. Πραγματικά τραγική αυτή η ιστορία και πώς να απαλύνεις τον πόνο με όποιο οικονομικό ποσό πια είναι ανώφελο. Λοιπόν, αλλάζουμε και πάλι θέμα. Θα πάμε τώρα στην Νέτη. Γιατί Νέτη βρήκες εκεί μια νέα εκπαιδευτικό, μητέρα ενός 3χρονου κοριτσιού που είναι εκεί, διδάσκει τα παιδιά, είναι από τη Λάρισα, αρκετά μακριά από τον τόπο καταγωγής, από εκεί που μένει και ο άντρας της, και τη συναντήσαμε και μας μίλησε. Γιάννη, είναι πραγματικά μια υπέροχη περίπτωση εκπαιδευτικού. Όπως ξέρουμε, εκπαιδευτικοί, όταν γίνονται αναπληρωτές, προσπαθούν να επιλέξουν ένα τόπο μακριά από τη βάση τους για τιμωριοδότηση. Η συγκεκριμένη λοιπόν ήρθε την προηγούμενη χρονιά στη Χάλκη, την ερωτεύτηκε και αποφάσισε να μεγαλώσει το παιδί μακριά της με τον άντρα της μόνο, να το βλέπει 3 φορές το χρόνο από 1-2 μήνες κάθε φορά, διότι δεν μπορούσε να αποχωριστεί τα παιδιά. Όπως είπε, πάνω απ' όλα είμαι εκπαιδευτικός. Πάμε να γνωρίσουμε την υπέροχη Ελπινίκη Τσομακά. Είναι εκπαιδευτικός, αναπληρώτρια καθηγήτρια στη Χάλκη. Η μοίρα με έφερε εδώ, οπότε φέτος θα μπορούσα να είμαι και πιο κοντά. Η αλήθεια είναι στο σπίτι μου. Το σπίτι σας πού είναι? Είμαι από τη Λάρισα, αλλά ήθελα να ξαναέρθω εδώ. Η Ελπινίκη Τσομάκα βρίσκεται για 2η χρονιά στη Χάλκη να διδάσκει αγγλικά στους μαθητές. Και μόνο που ακούσα από τα παιδιά το Μάιο μήνα, εκεί που τελειώνει η σεζόν, να σου λένε «Κυρία, θα είστε εδώ του χρόνου» και δεν ξέρεις τι να τους πεις, αυτό χαράζεται στο μυαλό και στην καρδιά και έτσι αποφάσισα να το ξανακάνω. Πέρσι, για να διδάξει τα παιδιά της Χάλκης, άφησε πίσω στη Λάρισα το δικό της παιδί, την Εβίτα, που μόλις έγινε 3 ετών. Η κόρη μου ήταν πολύ μικρή πέρσι όταν ήρθα, οπότε δεν θεωρώ ότι στη
στερήθηκε φυσικά τη μαμά της, αλλά δεν είχε ακόμα την επίγνωση του να καταλάβει του τι γίνεται. Πάμε! Πού δεν θα φάμε μεσημεριανό τώρα? Ολικά! Αλλά επειδή και τα παιδιά εδώ έχουν πραγματική ανάγκη και πάνω απ' όλα είμαι εκπαιδευτικός, ήθελα να στηρίξω την θέληση αυτών των παιδιών. Ο σύζυγός της, επίσης εκπαιδευτικός, ζει το περισσότερο χρόνο στη Λάρισα με την κόρη τους. Με βοηθάει πάρα πολύ και η μαμά μου, ο σύζυγος πάρα πολύ, υπομονή κάνει. Γνωρίζει ότι είναι πολύ σημαντικό για εμένα. Οπότε αυτό είναι η προτεραιότητα. Φέτος ξεκίνησε να λειτουργεί ο βρεφικός σταθμός στη Χάλκη, έστω και για λίγες ώρες την ημέρα. Όταν έρχεται κάθεται και για 1 μήνα εδώ, γιατί λειτουργεί ο βρεφικός σταθμός Χάλκης. Πήγε σχολείο! Είναι για 3 ώρες μόνο την ημέρα, δεν καλύπτει το εργασιακό μου ωράριο και γι' αυτό το λόγο δεν μπορώ να την έχω μόνιμα εδώ την κόρη μου. Η εκπαιδευτικός από τη Λάρισα τα απογεύματα διδάσκει σε μικρούς και μεγάλους της Χάλκης παραδοσιακούς χορούς. Το μικρόβιο υπάρχει, τον αγαπώ πάρα πολύ το χορό και το έφερα στη ζωή της Χάλκης, όσο πιο συνετά μπορούσα, ας πούμε. Να είμαστε όλοι καλά και εγώ είμαι καλά κάνοντας αυτό που αγαπώ, που είναι το επάγγελμά μου, σε ένα μέρος που αγαπώ και φυσικά με το κίνητρο και την προοπτική ότι θα επιστρέψω κάποια στιγμή. Θα το ξανακάνετε όλο αυτό? Ναι, με κλειστά τα μάτια. Και πραγματικά μια πολύ γενναία απόφαση. Δεν την παίρνεις εύκολα αυτή την απόφαση, να πας σε ένα τόσο μακρινό νησί από τον τόπο σου και να έχεις και ένα τρίχρονο κοριτσάκι. Πάμε τώρα να αλλάξουμε θέμα, να πάμε πάλι σε μια μαθήτρια λυκείου, την κυρία Σοφία, που την έχει εκεί η Χρύσα, για να μάθουμε την ιστορία της. Έκανε και παρέλαση την 25η Μαρτίου, έμαθα, Χρύσα. Βεβαίως, και είδαμε όλα αυτά τα στιγμιότυπα και το βίντεο και χειροκροτήσαμε και θαυμάσαμε. Και η αλήθεια είναι, έχω την κυρία Σοφία, αλλά έχω και τον δάσκαλό της. Γιατί έχω και το διευθυντή. Είναι ο κύριος Οικονόμου, λοιπόν, εκεί στο πρώτο ΕΠΑΛ. Και πραγματικά όση ώρα συζητώ μαζί του, τόση ωραία πράγματα μαθαίνω. Γιατί δεν είναι μόνο μαθήτρια η κυρία Σοφία. Είναι και μητέρα, είναι και γιαγιά. Και Θεσσαλονικιά όμως, παρακαλώ. Βρήκε συντοπίτησα. Είστε από τη Θεσσαλονίκη. Είδες, Γιάννη, ακόμη και στη Ρόδο. Πώς ξεκινήσατε, να μου πείτε λίγο, και πώς πήρατε την απόφαση, γιατί είδαμε εμείς εκείνη τη στιγμή στην παρέλαση. Ναι. Η πρόταση είχε γίνει και για την προηγούμενη παρέλαση, αλλά δεν είχα αποφασίσει. Μετά είπα, βρε παιδιά, Μανδράκη, Δημαρχείο, δεν είναι μεγάλη απόσταση, θα τα καταφέρω, πιστεύω. Βέβαια, η ένταση του βαδίσματος ήταν λίγο έντονη για μένα, οπότε λίγο στο τέλος ζορίστηκα. Όλα καλά, τα κατάφερα, πιστεύω. Και είμαι και χαρούμενη, ναι. Είμαι χαρούμενη, ναι. Και ζω όλη αυτή την κατάσταση. Και εντωμεταξύ, να ξέρεις, Γιάννη, ότι τους έχουμε πιάσει κυριολεκτικά λίγο πριν το μάθημα, γιατί έχετε σχολείο. Ναι, ναι. Το απόγευμα. Πώς είναι σαν μαθήτρια, κυρία Σοφία, να μου πείτε? Η κυρία Σοφία ήρθε από το σχολείο δεύτερης ευκαιρίας σε εμάς και από την πρώτη στιγμή είδα τη ζωντάνια της και την θετική ενέργεια που εξέβευε. Και έτσι, ενώ το βραδινό σχολείο, είμαστε βραδινό σχολείο, ουδέποτε είχαμε κάνει παρέλαση, συνοηθήκαμε να συμμετέχει και με άλλες συμμαθήτριές της και συμμετέχει στην παρέλαση άψογα, όχι μόνο στην παρέλαση, σε όλες τις εκδηλώσεις του σχολείου μας. Είναι καλή μαθήτρια. Είναι, δηλαδή, Γιάννη, είναι και καλή μαθήτρια και τακτική, αλλά και καλή επιμελής. Δηλαδή έχει όλα τα χαρακτηριστικά για μια καλή μαθήτρια, όπως το είπες. Ακριβώς. Είναι άψογη. Άψογη είναι, ναι. Βοηθάει στη χοροδία, βοηθάει στα θεατρικά, βοηθάει στα πάντα. Συμμετέχει στα πάντα. Δηλαδή σαν να ήταν 15-16 χρονών. Σας δυσκολεύει κάποιο μάθημα από αυτά που έχετε τώρα? Όχι. Γενικά καλά πηγαίνω. Καλά τα πάω. Οπότε σας βλέπω και φοιτήτρια σε λίγο. Είναι στόχος? Πιθανόν. Έτυχε ποτέ, γιατί ξέρω ότι έχετε πόσα εγγόνια, 6 γονάκια. Έτυχε να είστε στο ίδιο σχολείο μαζί με κάποιον? Στο ίδιο σχολείο. Πώς ήταν αυτή η εμπειρία? Με τον εγγονό μου. Εντάξει, δεν είχαμε και πολύ επαφή με τον εγγονό. Μια φορά ήρθε στην τάξη και μου λέει: άμα σε πειράζει κανείς, γιαγιά, να μου το πεις. Αυτό ήθελα να πω, μόνο να γελάσουμε λίγο. Γιάννη, εγώ θα φύγω εφέτος, βέβαια, με σύνταξη. Φεύγω μετά από 40 χρόνια στην εκπαίδευση. Αλλά θα παρακολουθώ ότι η κυρία Σοφία θα ενθαρρύνω όσο μπορώ κι εγώ, έστω και χωρίς να είμαι πια διευθυντής και καθηγητής, να δώσω και πανελλήνιες, να το δοκιμάσει και αυτό. Γιατί όχι, και να κάνουμε και εκεί
σε εσάς μια σύνδεση, όταν δώσει Πανελλήνιες να μας πει το αποτέλεσμα που θα φέρει. Και θα είμαστε όλοι εκεί πάλι για να σας δούμε και να σας χειροκροτήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ και τους δύο. Είστε ένα πραγματικό παράδειγμα. Εγώ σε αυτό Γιάννη, να πω κάτι για επειδή πας σε όλη την Ελλάδα και λες όπου υπάρχει Ελλάδα, σε προσκαλώ να πας στο χωριό μου, την Όλυμπο Καρπάθου. Είναι ένα παραδοσιακό χωριό και μάλιστα την περίοδο του Νοεμβρίου που δεν έχει πολλούς τουρίστες, 7 με 11 Νοεμβρίου, έχει 2 πανηγύρια τα οποία είναι καταπληκτικά. Σου προτείνω να πας εκεί όπου υπάρχει Ελλάδα. Πραγματικά είναι η άκρη της Ελλάδος εκεί και σου προτείνω να αφήσεις την Κάρπαθο, Όλυμπο Καρπάθου. Το μόνο που φοβάμαι εκεί πέρα είναι όταν πιάνει αέρα δεν σταματάει ποτέ. Θα πρέπει να είμαι έτοιμος να μετακομίσω μόνιμα. Αυτό μόνο. Κατά τα άλλα. Το Καρπάθι, το πέλαγος και ο Όμπειρος στο Φοβίδη ανεμόρισα τη Λέτη Κάρπαθο, όπως ξέρετε, από την ιστορία. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ τη σύνδεση και την προβολή της Σοφίας εδώ και είναι παράδειγμα προς όλους. Γιατί και ο Πρωθυπουργός Άκουσα ενδιαφέρθηκε και ευχαριστώ πολύ για το ενδιαφέρον σας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Και εσείς. Και τώρα θα πάμε στη Σύμη, σε αυτό το αρχιτεκτονικό στολίδι, αυτό το νησί, το πανέμορφο, Ελένη. Που όντως είναι πανέμορφο. Δεν ήξερα ότι έχει τόσους πολλούς κατοίκους. Νόμιζα ότι σε σχέση με τη Χάλκη έχει λίγους παραπάνω, αλλά μιλάμε για πολύ παραπάνω. Είναι πολύ μεγαλύτερο νησί από ό,τι καταλαβαίνω. Πολύ μεγαλύτερο νησί και πάρα πολλούς ανθρώπους, όπως σου είπα και πιο πριν, που επιλέγουν και μένουν και κάνουν και πάρα πολλές επιχειρήσεις εδώ λοιπόν στη Σύμη. Γιατί, Γιάννη, η Σύμη, όπως είδατε και πιο πριν, είναι πραγματικά ένα στολίδι, μια ζωντανή καρτποστάλ και πραγματικά δεν ξέρεις ποια γωνιά της, ποιο σημείο της είναι πιο όμορφο. Γι' αυτό λοιπόν εμείς, ερχόμενοι εδώ, συναντήσαμε την αρχιτέκτονα κυρία Αναστασία Παπαϊωάννου, η οποία μας ξενάγησε στη Σύμη και πάμε να δείτε κι εσείς τη Σύμη μέσα από τα μάτια της δικιάς μας κάμερας. Η Σύμη, ή αλλιώς η αρχόντισσα των Δωδεκανήσων. Στο βάθος πίσω μου διακρίνονται τα παραδοσιακά, εντυπωσιακά, πολύχρωμα αρχοντικά σπίτια της νεοκλασικής αρχιτεκτονικής. Ο επισκέπτης με το που φτάνει στο λιμάνι εντυπωσιάζεται από την ποικιλία χρωμάτων. Είναι ένας πίνακας ζωγραφικής. Το λουλακί, η όχρα, το χοντροκόκκινο, μαζί με το λευκό που τα φωτίζει αυτά και τα κεραμίδια δίνουν ένα απίστευτο εικαστικό θέαμα. Εδώ είμαστε στο Γιαλό που χτίστηκε μέσα προς τέλη 19ου αιώνα όταν πια δεν υπήρχε ο κίνδυνος της πειρατείας. Εκεί απέναντι που βλέπουμε αυτήν την εντυπωσιακή λευκά βαμμένη σκάλα, είναι η σκάλα του Λιρένου. Είναι το παρατσούκλι κάποιου σημειακού που ήρθε με πολλά λεφτά, με πολλές λίρες στη τσέπη και για να εντυπωσιάσει τον κόσμο έφτιαξε εκείνο το σπίτι εκεί πάνω και αυτή την μεγάλη σκάλα που εντυπωσιάζει μέχρι σήμερα. Οι σημειακοί είναι καραβοκύριδες και έμποροι σφουγγαριών. Παράλληλα, πολλοί από αυτούς ξενιτεύονται στη Μασσαλία για να βρούνε κάποια καλύτερη δουλειά στα ναυπηγεία εκεί. Εντυπωσιάζονται από την νεοκλασική αρχιτεκτονική που επικρατεί στην Ευρώπη εκείνη την εποχή και επιστρέφοντας στην πατρίδα τους με τις τσέπες γεμάτες φράγκα, αποφασίζουν να κτίσουν τα αρχοντικά τους με το στυλ που έχουν δει και τους έχει εντυπωσιάσει. Αυτό βλέπει ο επισκέπτης όταν έρχεται στη Σύμη. Αυτό το τριόροφο κόκκινο κτίριο με τα πράσινα παράθυρα είναι ένα εμβληματικό κτίριο και κουβαλάει βαριά ιστορία. Εδώ υπογράφηκε η τελευταία πράξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Εδώ έγινε η παράδοση των Δωδεκανήσων από τους Γερμανούς στους Άγγλους. Οι ντόπιοι μένουν, επιλέγουν να μείνουν, επιλέγουν να επενδύουν. Αυτή τη στιγμή έχει ένα πληθυσμό 3.500 κατοίκους. Αυτοί όσοι κατοικούν συντηρούν τα σπίτια τους. Είτε όταν αναπαλαιώνεις, είτε όταν χτίζεις καινούριο κτίριο στη Σύμη. Η Σύμη έχει συγκεκριμένους όρους δόμησης, είναι παραδοσιακός οικισμός και ιστορικός οικισμός κηρυγμένος. Η Σύμη για μένα είναι ένας ιερός τόπος. Ένας μοναδικός ιερός τόπος. Και ως προς την φύση της, αλλά και ως προς το δομημένο περιβάλλον. Είναι ένας τόπος που πρέπει κανείς να τον πατάει στις μύτες των ποδιών και να τον σέβεται. Δηλαδή, βλέπεις αυτές τις εικόνες και λες, θέλω να πάω σε αυτό το νησί. Και εκεί που θα πάω σε αυτό το νησί, Ελένη, θέλω να φάω και κάτι. Ναι, λοιπόν, Γιάννη, αρκετά με την αρχιτεκτονική. Φυσικά, όπως είπαμε, η Σύμη φημίζεται για την αρχιτεκτονική της, αλλά και για τη γαστρονομία. Λοιπόν, με βλέπεις, μπαίνω σιγά-σιγά σε ένα μαγαζί για να συναντήσω τον κύριο Ηλία Τσαβαρή. Γιατί, λοιπόν,
Γιάννη, εδώ στη Σύμη, είναι γνωστή η Σύμη βασικά για την τούρτα της και δεν ξέρω αν έχεις έρθει ποτέ στη Σύμη. Όταν έχω λέμε έρθει τούρτα στη φυσικά Σύμη, και δεν έχω εννοούμε κάτι γλυκό. Ναι. Ο Γιάννης έχει ξανάρθει στο μαγαζί μας. Καλησπέρα. Στο μαγαζί κιόλας έχω πάει. Είμαι πριν από εσάς για εσάς. Έχω φάει εκεί. Ακριβώς. Άρα Γιάννη τα ξέρεις, έτσι. Ναι, τα ξέρω τα κατατόπια. Από τον ίδιο τον Γιάννη. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, για να δούμε λίγο. Εδώ τι είναι η τούρτα, έτσι. Δώσε λίγο το μικρόφωνο στον κύριο, Ελένη μου, γιατί δεν ακούγεται καλά. Ναι, σωστά. Θες να σκεράσουμε μία τούρτα, μία πάστα παραδοσιακή? Εγώ με χαρά. Εγώ γι' αυτό είμαι εδώ για να τρώω, δεν κάνω άλλη δουλειά. Ακριβώς. Η τούρτα είναι παραδοσιακή τυρόπιτα της Σύμης με τα 3 τυριά, εκ των οποίων το σημειακό τυρί μαστίχα και δυόσμου. Είναι η παραδοσιακή τυρόπιτα ουσιαστικά. Την άλλη φορά δεν μου είχατε φτιάξει τυρόπιτα εμένα. Την άλλη φορά δεν μου είχατε φτιάξει τυρόπιτα. Εδώ δίπλα μου είναι και η κυρία Πόπη. Α, σας το ανοίγει εδώ. Μια χαρά. Εντάξει, άψογο. Κάτι εμένα μου έχει σπάσει τη μύτη. Δεν ξέρω τι προτείνει. Θυμάσαι τα ακούμια, Γιάννη? Ναι. Έτσι. Το ακούμι είναι κάτι σαν λουκουμάδες, αυτό είναι το ακούμι μας, είναι το παραδοσιακό γλυκό της Σύμης που είναι από ρύζι, ούζο και πορτοκάλι. Εγώ διάβασα, δεν το ξέρω. Εδώ θα μας πει κυρία. Το είχαμε φτιάξει κιόλας εκεί, ζωντανά το είχαμε φτιάξει. Με την κυρία Φωτεινή, σωστά. Εδώ πέρα. Κρατά. Μου παίρνετε όλο το μικρόφωνο. Για πείτε μου, κυρία Πόπη. Το ακούμι είναι παραδοσιακό γλυκό της Σύμης. Προσφέρεται μετά το πέρας της λειτουργίας σε όλα τα ξοπλήσια μαζί με τον καφέ. Είναι, όπως είπε και ο Ηλίας, με ρύζι. Αυτή είναι η διαφορά. Με ρύζι. Ναι. Να το ανοίξουμε λίγο μέσα, να δούμε πώς είναι. Πω. Αφού το άνοιξες, δοκίμασέ τώρα εσύ, Ελένη μου. Ναι, τώρα αυτό. Για δώστε μου, κυρία Πόπη, λίγο να φάω. Δηλαδή. Είναι λουκουμάς, Λουκουμάς. Αλλά με ρύζι όμως. Και είναι εντυπωσιακό. Και η Παρασκευή του είναι εντυπωσιακή. Μυρίζει το ούζο. Είναι. Τέλειο είναι. Λοιπόν, και να δούμε και εδώ λίγο κάποια πράγματα. Τι έχει. Η Σύμη έχει πάρα πολλά παραδοσιακά προϊόντα. Ξεκινάμε από τα ζαχαρένια, το παραδοσιακό κουλούρι της Σύμης. Η πάστα Σύμης που είπαμε δεν είναι πάστα, είναι ένα παραδοσιακό μπισκότο. Είναι τα πουγκάκια, το οποίο είναι γεμισμένο με καβουρτισμένους ξηρούς καρπούς, θυμαρίσιο μέλι. Έχει μέσα καβουρτισμένο σουσάμι και διάφορα μυρωδικά. Είναι όλα φανταστικά. Πίσω έχουμε τη μεζίθρα Σύμης και το τυρί το σημειακό. Όπως είπαμε, εδώ έχουμε τα μονιακένα μας. Νομίζω είναι και μεσημέρι. Έχουμε ανοίξει την όρεξη των ανθρώπων. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ηλία, κυρία Πόπη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Με χαρά να ξαναανταμώσουμε εκεί. Να φάμε και να πιούμε. Στο ακούμι, αλλά σας περιμένουμε και στη Σύμη και στον Πανορμίτη να γευτείτε το καλοκαίρι που η Σύμη έχει ένα υπέροχο καλοκαίρι. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Με χαρά να έρθουμε. Και πάμε τώρα στο Γιώργο για να δούμε αν κατέβηκε τελικά από το αεροπλάνο. Γιώργο μου, είσαι εντάξει, όλα πήγανε καλά? Όλα τέλεια, Γιάννη. Και τώρα θα σας πω μετά το αεροπλάνο για έναν άνθρωπο που έκανε το ποδήλατο αεροπλάνο και απογείωσε το άθλημα της ποδηλασίας στην Ελλάδα. Ποιος είναι αυτός? Ο γνωστότερος Έλληνας ποδηλάτης στην ιστορία της ποδηλασίας στην Ελλάδα, ο Γιώργος Χιμονέτος. Πάμε να δούμε το βίντεο. Σπριντάρει τώρα ο Χιμονέτος. Για να δούμε. Δεν υπάρχουν πολλά αθλήματα στην Ελλάδα που να έχουν ταυτιστεί τόσο πολύ με το όνομα ενός αθλητή όσο η ποδηλασία με τον Γιώργο Χιμονέτο. Στο πρώτο ποδηλατοδρόμιο της Ελλάδας, στη Ρόδο, εκεί που ξεκίνησαν όλα, μας διηγήθηκε τη διαδρομή του από τα στάδια στις πασαρέλες και από τα πλατό της τηλεόρασης στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Εδώ ξεκίνησε την ποδηλασία. Μπήκα πρώτη φορά εδώ το 1989. Ήταν ένα και μοναδικό αυτό το ποδηλατοδρόμιο είχαμε για χρόνια. Δεν υπήρχε άλλο στην Ελλάδα. Εγώ έκανα όλα τα αθλήματα, μου άρεσε να κάνω όλα τα αθλήματα. Κάποια στιγμή ένας φίλος μου πρότεινε να κάνω ποδηλασία. Μου φάνηκε λίγο περίεργο. Λέω ποδηλασία. Για καλή μου τύχη ο πατέρας μου πήρε ένα ακριβό για την εποχή ποδήλατο. Είχε κάνει ένα φεγγάρι ποδηλάτης ο πατέρας μου. Στην αρχή τον κοροϊδεύα λίγο ότι κάνω ποδηλασία γιατί ήταν λίγο κουραστικό το άθλημα. Ήρθαν γρήγορα οι διακρίσεις. Εδώ φέραμε την πρώτη βαλκανική διάκριση, ήταν και ο πρώτος μου αγώνας γενικά. Λίγο έτσι κομβικό το σημείο το 89. Δηλαδή, εγώ περίμενα τους Βαλκανικούς να γίνουν εδώ. Έκανα ένα χρόνο προπόνηση χωρίς ρεπό, περίμενα εθνική ομάδα. Με διαλέξανε, έκανα τεστ. Μπήκα εθνική ομάδα, πήρα μετάλλιο βαλκανικό. Κυνήγησα τον όνειρό μου. Την εποχή έχασα και τον πατέρα μου το 90. Μετά δεν με είδε καθόλου στο πρωτάθλημα. Πολύ κομβικό, γιατί όταν κέρδισα το πρωτάθλημα ήταν εκείνος άρρωστος στο νοσοκομείο. Οπότε σε αυτή την περίπτωση και δεν είχαμε τότε κινητά για να μας δει. Ήταν μόνο στο τηλέφωνο και όταν κατέβηκε πλέον ήμουν ήδη πρωταθλητής. Ναι, σαφώς. Δεν ξέρω αν σε πεισμώνει ή αν. Πάντως είχα νεύρα. Αυτό το ξέρω σίγουρα.
Πήρα την απόφαση ότι πρέπει να το κάνω στο maximum. Ανεβήκαμε στο Ολυμπιακό στάδιο. 7 χρόνια μετά ήρθε το πρώτο παγκόσμιο κύπελλο. Νομίζω ότι από το 1993-1994 είχα πλέον αποφασίσει ότι θα το φτάσω στα άκρα όσο μπορώ. Σε όποιο παγκόσμιο κύπελλο δεν γυρίσαμε χωρίς μετάλλιο. Και για μια δεκαετία τουλάχιστον ήμασταν πάντα μέσα στην πρώτη εξάδα με μετάλλια, με παγκόσμια πρωταθλήματα και σε Ολυμπιακούς συμμετοχές και διακρίσεις. Είχα πάει στο διαγωνισμό μοντέλων τότε το 1994, μετά με διάλεξη η Ρούλα. Πήγαμε σε ένα casting για συμπαρουσιαστές με τη Ρούλα το 1994 και λέει θα δουλέψουμε μαζί. Μη μου πεις ότι δεν σου φέρα και γούρι. Είσαι καταπληκτικότερη από τότε που σε γνώρισα πιο κοντά στη δουλειά εδώ πέρα. Έχω πάει καταπληκτικά. Γιατί πρέπει να πούμε ότι όταν ξεκίνησα ποδηλασία το 1995, μαζί με εσένα στο Μπράβο, τότε ήρθαν όλες οι διακρίσεις. Εκείνη την εποχή εγώ δεν το πίστευα ότι θα δουλέψω και είχα άλλες προτεραιότητες. Στην αρχή τους είχα πει όχι, γιατί δεν μου έφταναν τα λεφτά. Αλλά αυτά που μου δίνανε, μετά κατάλαβα ότι ήταν άλλο το νόημα, δεν ήταν επί της ουσίας το χρηματικό. Prime time Σάββατο βράδυ, άρχισαν να μαθαίνουν όλοι το όνομά μου, συνδυάζανε και την ποδηλασία μαζί ότι ο χειμώνιτος που είναι στη Ρούλα είναι και ποδηλάτης στην εθνική ομάδα, πήγε και στον παγκόσμιο πήρε μετάλλιο. Κυνήγησα 2 φορές το όνειρό μου και το 96 Ολυμπιακούς και το 2004 που πήγα στους Ολυμπιακούς. Τελείωσα την αθλητική μου καριέρα το 2004 μετά τους Ολυμπιακούς. Βγήκαμε 8 στους Ολυμπιακούς της Αθήνας. Έκλεισα το λογαριασμό όπως έπρεπε, ευτυχώς. Σήμερα η σχέση με το ποδήλατο είναι καθαρά οικογενειακή. Κάνω ποδήλατο μόνο με το γιο μου και την κόρη μου. Αυτή τη στιγμή ιδιαίτερα. Σε άλλο επίπεδο, με παιδάκια, δημιουργώ ένα event που λέγεται Φουλάρουμε Ζωή και το κάνουμε σε πιο μεγάλο βαθμό σε διάφορους δήμους όπου θα επικοινωνούμε λίγο την ποδηλασία διαφορετικά. Βλέπω κάτι όνειρα που με τρομάζουν και ξυπνάω. Άρα κάτι εποχές με το τριαντάφυλλο θυμάμαι. Και στα νιάτα μας τότε, χαμός. Πόσες φορές Πλατινένιος, δηλαδή νομίζω ότι έχει και ρεκόρ από πώληση δίσκων. Λοιπόν, επιστρέψαμε εμείς εδώ, ήρθαμε εδώ και πάλι. Και τώρα θα πάμε στην Έτη για να δούμε, όταν σε ένα νησί δεν έχεις μεγάλους δρόμους, αναγκαστικά γιατί είναι ένα μικρό νησί, αλλά θες να έχεις και περιπολικό και λιμενικό. Τι κάνεις, μεγαλώνεις τους δρόμους? Όχι, μειώνεις τα αυτοκίνητα. Μειώνεις τα αυτοκίνητα και έχεις αυτά τα 2 περιπολικά της αστυνομίας και του λιμενικού που είναι περιπολικά τσέπης και άνετα μπαίνουν στο βιβλίο Guinness. Είναι ηλεκτρικά. Προσέξτε να δείτε, εδώ υπάρχει ο διακόπτης του κλειδιού, το πατάς, ανοίγεις, μπαίνεις μέσα. Έχει γκάζι, φρένο. Μην πατήσεις τίποτα πίσω, πίσω είναι η θάλασσα, Νέτη. Όχι, η θάλασσα. Άστο, ξέρω, το έχω δοκιμάσει. Okay. Λοιπόν, είναι αυτό, είναι ευέλικτο, έχει μπει λογικά στο ρεκόρ στο βιβλίο Guinness. Είναι πάρα πολύ υποδοτικά και έχουν 0 ρήπους. Τέλειο, θέλουμε να τα γνωρίσουμε και να σας τα δείξουμε και σε εσάς. Είναι τέλειο. Βέβαια να σε κυνηγάει τώρα αυτό το περιπολικό είναι λίγο αστείο, αλλά ναι, θα σε πιάσει εκεί πέρα αναγκαστικά. Τι όμορφα. Αναγκαστικά δεν έχεις που να πας. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νέτη μου. Σε ευχαριστούμε πολύ. Και τώρα θα περάσουμε σε ένα άλλο θέμα. Όλοι έχουμε ασχοληθεί με μπάσκετ, με ποδόσφαιρο, με βόλεϊ. Είναι τα αθλήματα που συνήθως παίζουμε από μικρά παιδιά όταν είμαστε στο σχολείο. Υπάρχουν κάποια αθλήματα που εγώ δεν τα γνωρίζω καθόλου. Ένα από αυτά τα αθλήματα είναι και το ράγμπι. Από το ράγμπι το μόνο που νιώθω είναι πόνο στα πλευρά μου κάθε φορά που βλέπω κάποιος να παίζει ράγμπι. Δεν ξέρω τους κανόνες καθόλου, αλλά βρήκαμε τους υπότες εκεί στη Ρόδο, η οποία είναι και πρωταθλήτρια ομάδα κιόλας. Μας εξήγησαν μερικά πράγματα και τους είδαμε να κάνουν και προπόνηση. Πάμε να τους απολαύσουμε. Η Ρόδος έχει τους δικούς της πρωταθλητές. Το νησί των Δωδεκανήσων αποτελεί την ελληνική υπερδύναμη του ράγκμπι. Οι υπότες της Ρόδου κατέκτησαν το 8ο πρωτάθλημα Ελλάδας μέσα σε λίγα χρόνια. Ξεκίνησε από ανθρώπους που ήρθαν στο νησί, expats, Αυστραλούς, Άγγλους. Φτιάξανε μια ομάδα στην αρχή που ήταν οι Κολοσσοί. Και οι υπότες δημιουργήθηκαν το 2010 σαν ένα spin-off της ομάδας των Κολοσσών. Έπαιζα μπάσκετ και ποδόσφαιρο και χρειαζόταν συνέχεια να ελέγχω τη δύναμη που βάζω στις φάσεις.
το ράγκμπι μου έδινε τη δυνατότητα να απελευθερωθώ. Σεβόμαστε τον αντίπαλο, παίζουμε για το συμπαίχτη μας, τον προστατεύουμε τον συμπαίχτη μας όπως προστατεύουμε τον εαυτό μας. Είναι ένα άθλημα που ταιριάζει πάρα πολύ στον Έλληνα και στο ταπεραμέντο του. Είναι πολύ εκρηκτικό άθλημα όπως και ο χαρακτήρας του Έλληνα. Καταρχάς έχει πάρα πολλή επαφή, έχει δυνατά χτυπήματα. Κάποιος για να παίξει πρέπει να έχει μια εκρηκτικότητα, μια αντίληψη του ομαδικού αθλήματος, αλλά πάνω απ' όλα πρέπει να είναι κύριος το άθλημα και καρδιά, να έχει και καρδιά. Μπορούν να παίξουν όλοι οι τύποι ανθρώπων, από τον πιο βαρύ μέχρι τον πιο ελαφρύ, από τον πιο ψηλό μέχρι τον πιο κοντό. Το καλό με το ράγκμπι είναι ότι παίρνει παιδιά που δεν χωράνε απαραίτητα στα αθλήματα και τους δίνει τη δυνατότητα να μεγαλώσουν και να γίνουν πάρα πολύ καλοί παίχτες. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλο άθλημα στην Ελλάδα που έχει τόσο καλό ερασιτεχνικό επίπεδο ώστε να καταλήξει η εθνική της ομάδα να παίξει σε παγκόσμιο. Μπορώ να ξεχωρίσω το ταξίδι που έκανα στο Las Vegas με την εθνική τον περασμένο Φεβρουάριο. Και επιτέλους μετά από 2 χρόνια που δεν είμαστε πρωταθλητές, ξαναπήραμε επίσημο πρωτάθλημα. Υπάρχει ένα πρωτάθλημα και εμείς αναγκαζόμαστε να ταξιδεύουμε να παίξουμε εκτός έδρας πολλαπλές φορές, αντίθετα με ομάδες της υπηρετικής Ελλάδας που κάνουν ένα ταξίδι το χρόνο. Είναι μάχη, αλλά μετά το τέλος του αγώνα είμαστε όλοι αγκαλιά και πίνουμε μπύρες. Έτσι, τέτοιο αρχηγό θέλω να με εμπνεύσει και εμένα. Θα πάω κάτω, δεν θα παίξω εγώ ράγκμπι, αλλά θα ράξω πιο μπύρες μετά μαζί του γιατί έχει πολύ πλάκα. Και μπράβο τους κιόλας. Λοιπόν, άλλη μια εκπομπή έφτασε στο τέλος. Σήμερα ήμασταν σε Σύμη, Χάλκη και Ρόδο και αύριο θα είμαστε και Σύμη και Χάλκη και Ρόδο, αλλά και στο απίστευτο Καστελόριζο. Γιώργο, εσύ θα πας λογικά Καστελόριζο, σε ζηλεύω απίστευτα πολύ. Θέλω να ξαναπάω κάποια στιγμή στο Καστελόριζο. Ευχαριστώ, παιδιά, πάρα πολύ για τη σημερινή εκπομπή που κάναμε παρεούλα. Τα πάμε ωραία και καλά. Είδαμε πολύ ωραίες εικόνες και ενδιαφέροντα θέματα. Ραντεβού λοιπόν και πάλι αύριο. Μέχρι αύριο να είστε καλά. Γεια σας. Όμορφες εικόνες που είναι πια θαμώνες. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο εστιατόριο Μετζαλούνα, εδώ που χτυπάει η καρδιά της μεσαιωνικής πόλης.